Το έκαναν. Το σπάσανε όλο. Δυστυχώς. Σήμερα σκεφτήκαμε να σας πούμε κάποια πράγματα για το στόχο του πρώτου μας ταξιδιού. Ναι, αλλά να σας πούμε πρώτα πώς φτάσαμε από την Τινησία στη Βαλένθια. Στην Τινησία μείναμε περίπου ένα μήνα. Φτάνοντας στο λιμάνι για να επιστρέψουμε πίσω, μας λένε παιδιά δεν πάτε πουθενά. Το καράβι δεν θα έρθει. Η εταιρεία ακύρωσε το δρομολόγιο. Καράβι θα έχει σε μία εβδομάδα. Έγινα έξαλλος. Αυτό βέβαια σήμαινε ότι θα κάνουμε γιορτές στην Τινησία. Στο μυαλό μας είχαμε ότι θα τις περνούσαμε στο Μομπελιέ, στη Γαλλία. Τώρα έπρεπε να παραμείνω ψύχρεμη γιατί ο Κώστας ήταν έξαλλος. Στο κεφάλι μου δεν χωρούσε ότι θα μέναμε στην Τινησία άλλη μια εβδομάδα. Βγήκα στο λιμάνι σαν τον τάμπο. Έπρεπε να βρεθεί μια άλλη λύση. Τελικά βρήκα ένα άλλο καράβι που θα ερχόταν την ίδια μέρα και θα έρθει στο Παλέρμο εάν ο καιρός το επέτρεπε. Μετά κόπων και βασάνων στήθηκα στον γκισέ για να πάρω εισιτήριο. Έπαιξε πολύ ξύλο εκεί πέρα. Αλλά τελικά το εισιτήριο το πήραμε. Τι να σας λέω, 8 μποφόρ ξεκινήσαμε και 10 στην πορεία. Πείσαμε τους εαυτούς μας να κοιμηθούμε για να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα καταλάβουμε τίποτα. Το καράβι πήγαινε βάρκα γυαλό. Φτάσαμε ταλαιπωρημένοι και χτυπημένοι σαν το φραπέ. Δεν υπήρχε καμία περίπτωση να οδηγήσω αν δεν συνέλθω πρώτα από το σοκ. Διανυκτερεύσαμε στο Παλέρμο με σκοπό πρωί-πρωί να πάμε στη Μεσίνα, να πάρουμε το φεριμπότ και να περάσουμε απέναντι στην Καλάμπρια, να διασχίσουμε την Ιταλία και να φτάσουμε στη Γαλλία. Αν δεν... Τα ferry boat είχαν διακόψει τα δρομολόγια. Έπρεπε να μείνουμε στη Σικελία άλλη μία μέρα. Αυτό που κάναμε, οργανωθήκαμε το βράδυ, βάλαμε τα χιλιόμετρα κάτω και αποφασίσαμε τα 1700 χιλιόμετρα για το Μομπελιέ να τα κάνουμε 2 μέρες οδήγηση.
Φτάνοντας στην Καλάμπρια, ξεκινήσαμε απευθείας την πορεία μας προς τα βόρεια για να φτάσουμε στο Μομπελιέ. Ήταν οι τελευταίες μέρες πριν την αλλαγή του χρόνου και δεν θέλαμε με τίποτα να τις περάσουμε στην Εθνική Οδό. Υπήρχε βέβαια και ένας επιπλέον λόγος. Είχαμε σκεφτεί να φτιάξουμε ένα βιντεάκι έκπληξη για όλους εσάς που μας παρακολουθείτε ανελιπώς και στηρίζετε το ταξίδι μας και θέλαμε το καλή χρονιά να σας το πούμε από μια όμορφη και λαμπερή πόλη. Και έτσι επιτέλους φτάσαμε στο Μομπελιέ. Παρκάραμε το Δία σε ένα εμπορικό κέντρο γιατί δεν μπορούσαμε να το παρκάρουμε πουθενά αλλού. Πήραμε τις κάμερές μας, τον κλειδαμπαρώσαμε και φύγαμε. You say take me on a treasure hunt. I long for some. Bonjour mon ami. Bonjour madame. Bonjour monsieur. Bonjour σε όλους σας. Είμαστε στη Γαλλία. Είμαστε λίγο πριν την αλλαγή του νέου έτους και θα πάμε να δούμε την όμορφη πόλη. Περάσαμε δύσκολα τις προηγούμενες 3 ημέρες οδηγώντας από το Παλέρμο, τη Σικελία, κατευθείαν εδώ, γιατί έπρεπε να καλύψουμε πάρα πολλά χιλιόμετρα. Πάμε προς το Μομπελιέ τώρα. Και τώρα πάμε στο κέντρο της πόλης να το χαρούμε, γιατί παρόλο που έχουμε έρθει πάρα πολλές ώρες στη Γαλλία και για τη δουλειά μας, κυρίως στο Παρίσι φυσικά και στη Λιόν, δεν είχαμε έρθει ποτέ στο Μομπελιέ. Ξέρουμε ότι είναι πάρα πολύ όμορφη πόλη και θέλουμε να το επιβεβαιώσουμε. Η μέρα ήταν τέλεια για βόλτα. Ο ήλιος έλαμπε στον ουρανό και το κρύο είχε υποχωρήσει. Φαινόταν να είχε αποφασίσει να συμμαχίσει με τα σχέδιά μας. Οι δρόμοι ήταν γεμάτοι κόσμο, που είτε είχε βγει για βόλτα, είτε έτρεχε για τα ψώνια της τελευταίας στιγμής. Το Μομπελιέ θεωρείται ένα από τα σημαντικά κέντρα πολιτισμού της Γαλλίας και μπορεί να το αισθανθεί κανείς από την πρώτη στιγμή που θα περπατήσει στα σοκάκια του. Είναι μια σύγχρονη, κομψή, έντονα καλλιτεχνική πόλη, εμπνευσμένη από νεοκλασικά μοτίβα. Περπατήσαμε για ώρα, θέλοντας να δούμε όσα περισσότερα μπορούμε στο λίγο χρόνο που διαθέταμε και καταλήξαμε στο κέντρο για να αρχίσουμε τα γυρίσματα για το βιντεάκι που σας έλεγα. Και αφού ολοκληρώσαμε όλα όσα είχαμε να κάνουμε, πήραμε το τραμ για να επιστρέψουμε στο σπίτι μας. Το Δία δηλαδή. Τελειώσαμε την πόντα μας, κάναμε τις αγορές μας. Στα πέταχτα. Χρειαζόμασταν κάποιους σκληρούς δίσκους. Έχουμε γεμίσει τεραμπάιτ και δεν ξέρουμε πού να τα βάλουμε. Πάμε να πάρουμε το παλικάρι. Το Δία μας. Και σιγά σιγά να ετοιμαζόμαστε για την Ισπανία. Θα κάνουμε τα σχέδια απόψε και αύριο πρωί Βαρκελόνη. Αρίμπα. Γεια σας από Μομπελιέ. Και ενώ εμείς απολαμβάναμε αμέριμνη την επιστροφή μας, μια δυσάρεστη έκπληξη μας περίμενε. Όσο εμείς απουσιάζαμε, ο Δίας δέχτηκε ανεπιθύμητες επισκέψεις. Όταν φτάσαμε, τον βρήκαμε άνω κάτω. Κάποια από τα πράγματά μας είχαν κάνει φτερά.
Αλλά το πιο σημαντικό ήταν το σπάσιμο του παραθύρου από όπου μπήκαν, που έπρεπε να το αποκαταστήσουμε άμεσα για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Το έκανα. Το σπάσανε όλοι. Δυστυχώς. Πήρανε. Ποιο φακό? Τον 80. Τον 80 τον πήρανε? Τα φάρμακα τα πετάξαμε. Την τσάντα σου την έχουν ανοίξει. Είδες κάτι στην τσάντα σου μέσα? Όπως καταλαβαίνετε, χάσαμε όλη μας τη διάθεση. Και ο Κώστας δεν μόνταρε ποτέ το βιντεάκι που σας προλογίσαμε. Φύγαμε απογοητευμένοι από τη Γαλλία για τον επόμενο προορισμό μας, την Ισπανία. Και παρόλο που φτάσαμε πρώτα στη Βαρκελόνη, δεν μείναμε πολύ, γιατί λάβαμε μια αναπάντεχη πρόσκληση από μια αγαπημένη φίλη να κάνουμε πρωτοχρονιά στο σπίτι της στη Βαλένθια. Έχουμε έρθει στους φίλους μας την Έλσα και τον Μάρκους και πάμε τώρα, δεν έχω καταλαβεί, πάμε στην πλατεία. Λοιπόν, Πάμε να αλλάξουμε τη χρονιά, αλλά έχουν μια παράδοση εδώ. Βγαίνουν πριν μπει ο καινούριος χρόνος εκτός σπιτιού. Λοιπόν, θα δούμε εκεί τι ακριβώς κάνουν. Δεν ξέρουμε, δεν έχουμε ιδέα. νομίζαμε ότι θα βγούμε εκτός σπιτιού για να ξαναμπούμε, αλλά τώρα βγήκαμε και πάμε κάπου. Τώρα δεν ξέρω, ιδέα δεν έχω. Βλέπουμε και πολλούς άλλους να πάνε κάπου. Εδώ πίσω ο κόσμος έρχεται και εδώ πίσω ο κόσμος έρχεται. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο μέρος. Φανταστείτε ότι είπαμε ότι θα πάμε στο σπίτι και θα περάσουμε μια ήσυχη βραδιά. Δεν θα κάνουμε τίποτα, πιούμε λίγο κρασί και ναι, αλλά εξελίσσεται εδώ σε big party. Και εδώ είναι όλοι. Και έρχονται κι άλλοι. I am the star. And the star. Dr. Martin. Προσέχετε τι θα λέτε. The German speaks now. I forgot my lines. Τι είναι αυτό? Ήρθαμε να ακούσουμε Bueno, yo creo que ya un Moltes gràcies a tots els que han fet possible aquesta nit de campanya una altra volta Σιρτάκι ρε φίλε. i res, ara disfrutar amb vosaltres. Ah, pues sí, si votos esto se hunde. Voy a saltar. ¡Arriba, segundo! ¡Vamos! ¡Venga, saltarla! ¡Que sube, que sube! Ah, pues sí. Esto se está animando, Maki, esto se está animando. Això s'anima perquè segur té molta marxa! Oh, yeah. Comença a obrir-se la plaça! Benvinguts! Més amunt tenim la música, estem calçant, però jo penso que anem a començar. ¡Madre mía, era! ¡Es un rock! ¡Ay, que nos pegue! Y ahora enseguida esta banda Και Gaudí κάπως έτσι, que va a dar la ο νέος χρόνος μας βρήκε και φάτους να χορεύουμε στους δρόμους της Βαλένθια. Με τους φίλους μας περάσαμε τόσο ωραία που δυσκολευτήκαμε πολύ να τους αποχωριστούμε για να προχωρήσουμε το ταξίδι μας. Vamos a brindar por todas y por todos. Σε ποια πόλη βρισκόμαστε? Γύρνα μαζί μου, γύρω γύρω. Για πες μου, Τι θέλεις? σε ποια πόλη βρισκόμαστε? Γύρω γύρω. Είμαστε στη Γρανάδα. Έλα εδώ, έλα από εδώ. Με Πάμε ζάλισες. γύρω. Είμαστε στη Γρανάδα. Στη Γρανάδα είσαι? Στη Γρανάδα. Πού είναι η Γρανάδα? Στην Ισπανία. Στην Ισπανία. Πού στην Ισπανία? Στην Ισπανία. Πού στην Ισπανία? Στην Ανδαλουσία, πες το. Θα σε κρίνουν οι ακροατές.
Για να συνεχίσουμε την κουβέντα από εκεί που την είχαμε αφήσει, θέλω να σας πω ορισμένα πράγματα για το πρώτο μας ταξίδι. Ο στόχος μας είναι να φτάσουμε στο Τόκιο με τον Δία τον Ιούλιο του 20 για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. I know you've heard it all before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you Μας ρωτάτε ποιος είναι ο λόγος. Ο λόγος είναι πάρα πολύ απλός. Και οι δύο αγαπάμε πάρα πολύ τον αθλητισμό. Πάντοτε θέλαμε να ταξιδέψουμε στην Ιαπωνία, οπότε τώρα ήταν η ευκαιρία να τα συνδυάσουμε και τα δύο. Nothing's hard, everything is easy with you around. No bombards, everything is Όταν σχεδίαζα τη διαδρομή για το πώς θα πάμε στην Ιαπωνία, υπήρχαν 3 εκδοχές. Η πρώτη εκδοχή ήταν να περάσουμε από την Τουρκία στο Ιράν, Πακιστάν, Ινδία, Κίνα και να πάρουμε το φέρι από τη Σανγκάη και να περάσουμε στην Ιαπωνία. Η δεύτερη εκδοχή ήταν να μπορέσουμε μέσω πάλι από Τουρκία, Ιράν να περάσουμε στις χώρες που τις λέω εγώ, οι χώρες που τελειώνουν σε «αν», Τατζικιστάν, Καζακστάν κτλ. Και η τρίτη εκδοχή που τελικά αυτή επιλέξαμε, ίσως να είναι η πιο δύσκολη και μακρινή, αλλά θα μας βοηθήσει να ξεχειμονιάσουμε στην Ευρώπη και σε κάποιες χώρες της Βορείου Αφρικής και να μπορέσουμε λίγο να οργανωθούμε και για το budget μας και να μπορέσουμε να δουλέψουμε, να μαζέψουμε κάποια χρήματα, ως ότου την Άνοιξη σιγά σιγά να μπορέσουμε να περάσουμε στην Ρωσία και να φτάσουμε μέχρι το Βλαδιβοστόκ και να πάρουμε το φέρι για την Ιαπωνία. no bombards, everything is easy when you come around. Hold on now. Δεν μπορώ να σας κρύψω ότι τα πράγματα είναι δύσκολα. Είμαστε εδώ έξω μόνοι, χωρίς καμία υποστήριξη. Αλλά έχουμε τρελό πείσμα να τα καταφέρουμε να φτάσουμε στο Τόκιο. Don't let go. Don't let go. Nothing's hard, everything. Εάν σας αρέσουν τα βίντεό μας και θέλετε να υποστηρίξετε το ταξίδι μας, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Μπείτε στο website μας και εκεί θα βρείτε με ποιους όλους τους τρόπους μπορείτε να βοηθήσετε αυτό το ταξίδι. Easy when you come around. Hold on now. Hold on now. Hola, estamos en Granada.